Ο στόχος της σημερινής μας συνάντησης είναι να κάνουμε μια σύντομη περιήγηση από τον Ιμπρεσιονισμό μέχρι την Pop Art μέσα από έργα που παρουσιάζονται στην έκθεση From Monet to Warhol. Παρατηρώντας τα έργα, αντιλαμβανόμαστε πως το χρώμα, η φόρμα και η όραση άλλαξαν κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Η έκθεση αυτή, από το Monet στο Warhol, λειτουργεί ως ένα ταχύρυθμο μάθημα στην ιστορία της τέχνης, ξεκινώντας από το 1870 και φτάνοντας έως σήμερα. Παράλληλα με την περιήγησή μας στην έκθεση, θα επιχειρήσουμε να κατανοήσουμε σε βάθος το κίνημα του Ιμπρεσιονισμού, με ιδιαίτερη αναφορά στον ποατιγισμό. Στην έκθεση από το Μονέ στο Warhol παρουσιάζονται 83 έργα από 45 σημαντικούς καλλιτέχνες της σύγχρονης τέχνης. Η έκθεση εκτείνεται από τον Ιμπρεσιονισμό έως την Pop Art, καλύπτοντας πάνω από 12 καλλιτεχνικά ρεύματα. Ο Κλοντ Μονέ αποτελεί το πιο χαρακτηριστικό εκπρόσωπο του Ιμπρεσιονισμού. Ζωγραφίζει τη στιγμή και το φως. Στην έκθεση, ο πίνακας του Μονέ που τιτλοφορείται Νούφαρα λειτουργεί σαν αφετηρία του ταξιδιού στο χρώμα και στο φως. Άλλωστε το κίνημα του Ιμπρεσιονισμού πήρε το όνομά του από τον πασίγνωστο πίνακα του Μονέ «Εντύπωση», Ανατολή Ηλίου, που πραγματοποιήθηκε το 1872. Πρόκειται για λάδι σε μουσαμά, οι διαστάσεις του είναι 48 επί 63 εκατοστά και εκτίθεται μόνιμα στο Μουσείο Μαρμοτάν στο Παρίσι. Για να μπούμε στο κλίμα της εποχής, ας δούμε φωτογραφίες από τον κήπο του Μονέ που βρίσκεται στο Ζιβερνί της Γαλλίας. Το θέμα Νούφαρα απασχόλησε τον Κλοντ Μονέ για περίπου 30 χρόνια. Μελέτησε το φως και τις αντανακλάσεις του, παρατηρώντας εκ του φυσικού τα νούφαρα στον κήπο του, καταγράφοντας την εντύπωση, impression, που του έκανε αυτή η καθημερινή παράσταση στο οπτικό του πεδίο, λειτουργώντας με το δικό του ιδιαίτερο τρόπο. Η λέξη εντύπωση είναι η λέξη κλειδί για να κατανοήσουμε το κίνημα του Ιμπρεσιονισμού, το όνομα του οποίου περιλαμβάνει τη λέξη impression, που σημαίνει εντύπωση. Αν και το όνομα Ιμπρεσιονισμός καλύπτει μια συλλογική προσπάθεια, επιπλέον συμβολίζει την ελευθερία και την αυθεντικότητα. Η πραγματική καινοτομία απαιτούσε κάτι παραπάνω από νέες θεματικές επιλογές που μπορούσαν να αποδοθούν με παραδοσιακές τεχνικές. Οι νεωτεριστικές τεχνικές σηματοδοτούσαν τον μοντερνισμό τους. Οι Ιμπρεσιονιστές, χωρίς το βάρος του ακαδημαϊσμού, υπήρξαν πιο δεκτικοί σε νέες προκλήσεις. Δέχτηκαν τις έτοιμες αναμεμειγμένες χρωστικές σε σωληνάρια και τα καινούργια χρώματα, ιδιαιτέρως αποχρώσεις του κιανού και του πορφυρού, τα οποία δημιουργήθηκαν από Γάλλους χημικούς και μεταλλουργούς στις αρχές του αιώνα. Αν και οι Ιμπρεσιονιστές συνέχισαν την παράδοση του ρεαλισμού, της άμεσης απεικόνησης της φύσης, οι αντιδράσεις που αφορούσαν στο έργο τους θεωρούσαν ότι το προσωπικό στοιχείο είχε κυριαρχήσει. Ας σταθούμε σε αυτό το σημείο. Ακριβώς αυτή είναι η καινοτομία του Ιμπρεσιονισμού. Για πρώτη φορά στην ιστορία επικρατεί το προσωπικό στοιχείο του ζωγράφου έναντι μιας ρεαλιστικής απεικόνησης μιας πραγματικής παράστασης. Η πινελιά του ζωγράφου δρά ως προσωπική γραφή, ως ένα είδος προσωπικού γραφικού χαρακτήρα, μέσα από τον οποίο αρχίζει να διακρίνεται φανερά η γλώσσα της ζωγραφικής και να διεκδικεί την αυτονομία της. Στη σημερινή γλώσσα, όπως και σε εκείνη του 19ου αιώνα, μία εντύπωση είναι τόσο μία φυσική εντύπωση, υπονοώντας απόλυτη και παληθεύσιμη αντιστοιχεία
ανάμεσα στο πρωτότυπο και την εικόνα, όσο και μια γενικότερη ιδέα ή ανάμνηση. Ωστόσο, κατά το 18ο αιώνα, η λέξη εντύπωση χρησιμοποιούνταν από τον Βρετανό φιλόσοφο David Hume για να διακρίνει τις άμεσες αισθήσεις από τις ιδέες. Τον 19ο αιώνα η λέξη εντύπωση μπορούσε να αναφέρεται στα ίχνη φωτός, σε φωτοευαίσθητες επιφάνειες, καθώς και σε καταγραφές των εντυπώσεων συγκεκριμένων θεαμάτων πάνω σε εκείνους οι οποίοι τα παρατηρούσαν. Η σχολή της Μπαρμπιζόν των τοπιογράφων είναι αυτή που άνοιξε το δρόμο στην άνθηση του ιμπρεσιονισμού μέσω της ζωγραφικής απόδοσης των εντυπώσεων. Ο ιμπρεσιονισμός αναπτύχθηκε κατά την περίοδο της ευημερίας και του ραγδαίου εξυγχρονισμού που διακόπηκε προσωρινά από το Γαλλοπρωσικό πόλεμο, στον οποίο οι Γάλλοι υπέστησαν ταπεινωτική ήττα, και την Παρισινή Κομμούνα, η οποία έφτασε στα πρόθυρα ενός εμφυλίου πολέμου και έληξε μέσα σε λουτρό αίματος. Στα πρώιμα χρόνια της Δεύτερης Αυτοκρατορίας και το μεγαλύτερο μέρος της δεκαετίας του 1860, όταν οι ιμπρεσιονιστές άρχισαν να ζωγραφίζουν, η Γαλλία βρισκόταν σε πλήρη βιομηχανική ανάπτυξη με την κατασκευή γεφυρών, δρόμων και σιδηροδρόμων, την εξέλιξη της βαριάς βιομηχανίας και ιδιαιτέρως τις τεράστιες ανακαινήσεις και τα οικοδομικά έργα για την πόλη του Παρισιού, το επίκεντρο του έθνους. Ίσως σε καμία άλλη περίοδο της γαλλικής ιστορίας δεν είχε υπάρξει τέτοια οξία αίσθηση της αυγής μιας νέας εποχής. Όπως έγραψε ο ποιητής Σάρλ Μποντλέρ το 1863, ο εξυγχρονισμός σήμαινε ραγδαία μεταμόρφωση. Το εφήμερο, το φευγαλαίο, το απρόβλεπτο και το μεταβατικό. Επομένως, η πρόοδος και ο μοντερνισμός ταυτίστηκαν καθαρά με το Παρίσι, το οποίο προσέλκυε όλο ένα και περισσότερους ανθρώπους, από ξένους επισκέπτες και φιλόδοξους καλλιτέχνες, μέχρι εργάτες που αναζητούσαν υψηλότερες αμοιβές, ύστερα από χρόνια κοπιαστικής εργασίας στα αγροκτήματα της επαρχίας. Θα αναφέρουμε τη μελέτη του Σάρλ Μποντλέρ ως ζωγράφος της σύγχρονης ζωής. Πρόκειται για δοκίμιο του 1963, στο οποίο ο Μποντλέρ υποστήριξε πως η καθημερινή ζωή ήταν το μόνο αξιόλογο θέμα για το σύγχρονο καλλιτέχνη και ότι οι εικαστικές τέχνες θα έπρεπε να είναι το βασικό μέσο απόδοσης της ποίησής του. Ο Μποντλέρ αναδεικνύει την πίστη του στην υπεροχή της οπτικής, επομένως και στις εικαστικές τέχνες. Επιπλέον, μια μεγάλη ανατροπή στην εξέλιξη της ζωγραφικής, απελευθερώνοντάς την από την υποχρέωση της πιστής αναπαράστασης της πραγματικότητας, φέρνει η ανακάλυψη της φωτογραφίας, η οποία ανακηρύχθηκε το 1839 από τον Λουί Νταγκέρ, 1787 έως 1851, στη Γαλλία, αν και ο Χένρι Φόξ Τάλμποτ, 1800 έως 1877, ασχολούνταν με την εξέλιξή της ταυτοχρόνως στην Αγγλία. Ο ιμπρεσιονισμός πρόκειται για το πρώτο μεγάλο ρεύμα που έδωσε έμφαση στο φως, την ατμόσφαιρα και την αυθόρμητη πινελιά. Στην εικόνα βλέπουμε έργο της Μπέρθ Μοριζό, 1841 έως 1895, που ονομάζεται «Κοπέλα με πεντάλια» και έχει ζωγραφιστεί το 1893. Λίγα κινήματα προσφέρουν τέτοιες ευκαιρίες, όπως ο ιμπρεσιονισμός, για τη διεξαγωγή συμπερασμάτων που αφορούν τις σχέσεις των φύλων. Ανάμεσα στους σχεδόν 60 καλλιτέχνες
οι οποίοι εξέθεσαν σε τουλάχιστον μία από τις 8 εκθέσεις, είναι 3 εξέχουσες γυναίκες. Η Μπέρτ Μοριζό, η οποία συμμετείχε από την αρχή, η Μέρι Κάσατ, μια εκπατρισμένη Αμερικανίδα και φίλη του Ντεγκά, και η Μαρή Κιβερόν Μπρακμόν, 1840 έως 1916, σύζυγος του χαράκτη Φελίξ Ογκίστ Ζωζέφ Μπρακμόν, 1833 έως 1914. Μια άλλη ταλαντούχα γυναίκα, η Εύα Γκονζάλες, 1849 έως 83, σπούδασε δίπλα στο Μονέ και ζωγράφιζε με ανάλογη τεχνοτροπία, αν και εξέθεσε στο σαλόν. Παλαιότερα, οι αφηγηματικές σκηνές είχαν μεγαλύτερη σημασία από τις προσωπογραφίες, τις τοπιογραφίες και τα εσωτερικά. Οι γυναίκες αποτελούσαν συχνά θέμα της ιμπρεσιονιστικής ζωγραφικής, ίσως περισσότερο από ό,τι σε άλλες περιόδους. Ο ιμπρεσιονισμός μετήχε στη δημιουργία και διαιώνιση των φιλετικών στερεοτύπων και ιδανικών, καθώς έτεινε να νομιμοποιεί ρόλους στους οποίους περιορίζονταν κοινωνικά οι γυναίκες. Εκείνη την εποχή, μελέτες όπως «Η σημαίνουσα γραμματική των τεχνών του σχεδίου» 1867 του Σάρλ Μπλάν επαναλάμβανε τον παραδοσιακό συσχετισμό του σχεδίου με την αρενοπότητα και του χρώματος με τη θηλυκότητα, συμπεριλαμβανομένου του συμπεράσματος ότι το πρώτο πρέπει να κυριαρχεί. Η Μεγάλη Επανάσταση της Μοριζό έγκυται στην έμφαση στο χρώμα και στην ελεύθερη, αέρινη πινελιά ως κριτική σε αντίστοιχες θεωρίες. Μάλιστα, το σύνολο των ιμπρεσιονιστών, όπως καταλαβαίνουμε, έλαβε αρνητικές κριτικές, διότι έδωσε προτεραιότητα σε αρχές που εκείνη την εποχή συνδέονταν με τις γυναίκες, όπως λεπτότητα, αυθορμητισμός και έντονο χρώμα που συμβολίζει το συναίσθημα έναντι της λογικής που έχει συνδεθεί με το σχέδιο. Η Μπέρτ Μοριζό μέσα από τη φεμινιστική ιστορία της τέχνης. Η Μπέρτ Μοριζό αποτελεί μια κεντρική μορφή του ιμπρεσιονισμού, όμως για πολλά χρόνια η θέση της στην ιστορία της τέχνης ήταν υποβαθμισμένη. Η φεμινιστική ιστορία της τέχνης δεν τη μελετά απλώς ως γυναίκα καλλιτέχνηδα, αλλά ως παράδειγμα του πώς οι κοινωνικοί και θεσμικοί αποκλεισμοί διαμορφώνουν την ίδια τη μορφή της τέχνης. Ως γυναίκα του 19ου αιώνα, η Μοριζό δεν είχε πρόσβαση στην ακαδημαϊκή εκπαίδευση, ιδιαίτερα στη μελέτη του γυμνού, ούτε στη δημόσια αστική ζωή, που αποτέλεσε βασικό θέμα για τους άνδρες ιμπρεσιονιστές. Έτσι, στράφηκε σε εσωτερικούς χώρους, σε σκηνές καθημερινότητας, σε γυναίκες και στη μητρότητα. Για μεγάλο διάστημα αυτή η θεματολογία θεωρήθηκε περιορισμένη ή δευτερεύουσα. Η φεμινιστική προσέγγιση όμως ανατρέπει αυτή την ανάγνωση. Δείχνει ότι οι επιλογές της Μοριζό δεν είναι απλώς προσωπικές, αλλά πολιτικές. Ζωγραφίζει τον ιδιωτικό χώρο ως χώρο εμπειρίας και νοήματος και παρουσιάζει τις γυναίκες όχι ως αντικείμενα θέασης, αλλά ως υποκείμενα που βιώνουν τον κόσμο τους. Σήμερα η Μπέρτ Μοριζό θεωρείται κομβική μορφή γιατί μας βοηθά να κατανοήσουμε ότι η ιστορία της τέχνης δεν είναι ουδέτερη. Η φεμινιστική ιστορία της τέχνης αποκαλύπτει πως αυτό που για χρόνια θεωρήθηκε ελάσσονα τέχνη ήταν στην πραγματικότητα μια ριζοσπαστική εναλλακτική ματιά στον κόσμο. Ο μεταϊμπρεσιονισμός, που τοποθετείται χρονικά από το 1886 έως το 1905,
Αντιπροσωπεύει καλλιτέχνες που εξερευνούσαν πιο δομημένα χρώματα, φόρμες και ψυχολογική έκφραση, όπως ο Σερά και ο Σεζάν. Ας δούμε τα έργα της έκθεσης. Ξεκινάμε με Πολ Γκογκέν, η διασκέδαση του κακού πνεύματος, 1894. Henri de Toulouse-Lautrec, η γυναίκα κλόουν στο Moulin Rouge, 1890. Λουίς Ανκετά, η λεωφόρος Κλισί, 1887. Η Ναμπή, 1888 έως 1900. Είναι ομαδοποιημένη κυρίως στο Παρίσι, με έμφαση σε διακοσμητικότητα, επίπεδα χρώματα και συμβολισμό. Θεωρούνται μέρος του μετα-ιμπρεσιονισμού, αλλά με πιο πνευματικό, διακοσμητικό προσανατολισμό. Εδώ βλέπουμε Μωρίς Ντενίς, τρεις νεαρές πριγκίπισσες, 1893. Μωρίς Ντενίς, η μαγείρισα, 1893. Μωρίς Ντενίς, είδαν τις νεράιδες να βγαίνουν στις ακρογιαλιές, 1893. Φέλιξ Βαγιωτών, νεκρή φύση με γαλάζιο πιάτο, 1922. Εντουάρντ Βιγιάρ, θαλασσογραφία Σαν Ζακού, 1909. Πολ Σοριζιέ, η γιορτή της Θείας Ευχαριστίας στο Γελκότ, 1891 έως 1993. Και Πιέρ Μπονάρ, θαλασσογραφία, 1943. Ο πουαντιγισμός εκφράζεται κυρίως από τους Σερά και Σινιάκ με επιστημονική χρήση χρωμάτων σε μικρές κουκκίδες. Αναπτύσσεται παράλληλα με το μεταϊμπρεσιονισμό, συχνά ταυτόχρονα με τους Ναμπή. Ο πουαντιγισμός πρόκειται για ένα τρόπο ζωγραφικής με κουκκίδες. Ο πουαντιγισμός είναι μια ζωγραφική μέθοδος που αναπτύχθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα, κυρίως από το Ζόρζ Σερά. Δεν πρόκειται απλώς για ένα στυλ, αλλά για έναν συγκεκριμένο, συστηματικό τρόπο εργασίας, βασισμένο σε επιστημονικές θεωρίες για το φως και το χρώμα. Ο βασικός τρόπος λειτουργίας του πουαντιγισμού είναι ότι ο καλλιτέχνης δεν αναμειγνύει τα χρώματα στην παλέτα. Αντίθετα, τοποθετεί στον καμβά μικρές, καθαρές κουκκίδες χρώματος, συνήθως συμπληρωματικών αποχρώσεων, πολύ κοντά τη μία στην άλλη. Η ανάμειξη των χρωμάτων δεν γίνεται από το χέρι του ζωγράφου, αλλά στο μάτι του θεατή. Για παράδειγμα, αντί να αναμίξει μπλε και κίτρινο για να δημιουργήσει πράσινο, ο πουαντιγιστής τοποθετεί μπλε και κίτρινες κουκκίδες δίπλα-δίπλα. Από απόσταση, το μάτι συνθέτει το πράσινο. Αυτό ονομάζεται οπτική μίξη. Ο τρόπος αυτός απαιτεί μεγάλη υπομονή και πειθαρχία. Οι κουκκίδες έχουν σχετικά σταθερό μέγεθος, τοποθετούνται με ρυθμό και ακολουθούν συγκεκριμένες χρωματικές σχέσεις. Η επιφάνεια του πίνακα αποκτά έτσι μία δόνηση, μία φωτεινότητα που διαφέρει από την ελεύθερη πινελιά του ιμπρεσιονισμού. Σε αντίθεση με τους ιμπρεσιονιστές που ζωγράφιζαν γρήγορα και αυθόρμητα, ο πουαντιγιστής δουλεύει αργά, μεθοδικά και σχεδιασμένα. Το αποτέλεσμα μοιάζει φωτεινό και ζωντανό, αλλά πίσω του κρύβεται αυστηρή οργάνωση. Συνολικά, ο πουαντιγισμός δείχνει πώς η ζωγραφική μπορεί να βασιστεί όχι μόνο στο συναίσθημα, αλλά και στη γνώση της όρασης. Είναι μια τέχνη όπου ο πίνακας ολοκληρώνεται πραγματικά
μόνο όταν τον κοιτάζει ο θεατής. Ας δούμε τα έργα. Ζορζ Σερά, η μητέρα του καλλιτέχνη, 1882. Πολ Σινιάκ, Νεκρή φύση, σύνθεση με λεμόνια, 1918. Πολ Σινιάκ, Ζιάν Λεπέν, βράδυ, 1914. Πολ Σινιάκ, Σαν Τροπέ, μετά την καταιγίδα, 1895. Καμίγ Πισαρό, Πλυνθοποιείο Ντελαφολή στο Ερανί, 1888. Ασίλ Λόζ, Το ανθισμένο δέντρο, 1893. Τέο Βαν Ρίζελμπεργκε, Το κανάλι της Φλάνδρας με μελαγχολικό καιρό, 1894. Μαξιμίλιαν Λούς, Άποψη του Λονδίνου, 1893. Λέον Πουρτό, Σκηνή στην παραλία, 1890. Σάρλς Αγκρά, Μητρότητα, 1896. Ο συμβολισμός είναι ένα κίνημα που δρά ως αντίδραση στο ρεαλισμό και τον ιμπρεσιονισμό με ονειρικά, μυστηριώδη και συμβολικά θέματα. Ο κυριότερος εκπρόσωπός του είναι ο Ντιγιόν Ρεντόν και αυτό το έργο περιλαμβάνεται στην έκθεση, ονομάζεται «Γονιμότητα, γυναίκα μέσα σε λουλούδια». Ο μοντερνισμός, που τοποθετείται χρονικά από το 1890 έως το 1945, είναι ένα ευρύτερο ρεύμα που περιλαμβάνει πολλές avant-garde τάσεις όπως φοβισμό, κυβισμό, εξπρεσιονισμό και σουρεαλισμό. Ξεκινάμε με τα έργα του Πάμπλο Πικάσο, το Λιτό γεύμα, 1904, το κεφάλι γυναίκα σε προφίλ, πρώτο δοκίμιο, 1905, το Φαύνο, του 1942 και την Ταυρομαχία, του 1960. Στο φοβισμό υπάρχει χρήση έντονων, καθαρών χρωμάτων και απλοποιημένων σχημάτων με κύριο εκπρόσωπο το Χενρί Ματής. Ο φοβισμός είναι ένα είδος γέφυρας ανάμεσα στον ιμπρεσιονισμό και το φοβισμό. Αποτελεί το έργο του Λί Βαλτά που βλέπουμε στην εικόνα. Ονομάζεται «Μαμάδες στο δάσος της Βουλώνης», 1903. Χενρί Ματής, Κεφάλι κοπέλας, 1947. Αλμπέρ Μαρκέ, Η Πλάζ di Saint-Andrés, 1906. Όθον Φρίτς, Σημεοστολισμένο καταδρομικό στην Αμβέρσα, 1906. Ραούλ Ντιφί, Η Μαρτινικανή, 1931. Ο εξπρεσιονισμός εστιάζει στο συναίσθημα, στην ψυχολογική ένταση και στην παραμόρφωση της μορφής, κυρίως στη Γερμανία, με κινήματα όπως η γέφυρα ή ο μπλε καβαλάρης. Στην έκθεση βλέπουμε ένα χαρακτηριστικό έργο του Έμιλ Νόλτε με πολύ έντονο χρώμα, ονομάζεται «Βραδινός ουρανός με χρώματα πάνω από το βάλτο», 1938 έως 40. Ένα έργο του Έντουαρντ Μογκ, χαρακτικό, που ονομάζεται «Η καρδιά», 1913. Και ένα πορτρέτο του Αμαντέο Μοντιλιάνη, που είναι πορτρέτο της Μπεατρίς Χάστινγκς του 1915. Σουρεαλισμός. Ονειρικές εικόνες, εμπνευσμένες από την ψυχανάλυση, με κύριους εκπροσώπους τους Νταλί, Μαγκρίτ,
Ernst Man Ray. Ξεκινάμε με Ρενέ Μαγκρίτ, το σπίτι, 1947. Μαξ Έρνστ, το κίτρινο κοχύλι, 1928. Και ένα πολύ ιδιαίτερο έργο του Man Ray που ονομάζεται «Ο τείχος», 1938. Ο αφηρημένος εξπρεσιονισμός τοποθετείται χρονικά από το 1945 έως το 1955 με κύριο τόπο δράσης τη Νέα Υόρκη. Πρόκειται για αφηρημένη, μη αναπαραστατική μορφή, έμφαση στην αυθόρμητη, εκφραστική πινελιά, έκφραση συναισθημάτων και ψυχολογικής έντασης μέσω χρώματος και φόρμας. Σημαντικοί πρωταγωνιστές του αφηρημένου εξπρεσιονισμού είναι ο Τζάκσον Πόλοκ, ο Μάρκ Ρόθκο και ο Βίλεμ ντε Κούνινγκ. Στην έκθεση βλέπουμε ένα από τα πρώιμα έργα του Βίλεμ ντε Κούνινγκ. Pop Art. Εστίαση στη μαζική κουλτούρα, διαφήμιση και κόμιξ, κυρίως στη ΣΥΠΑ και στη Βρετανία, με κύριους εκπροσώπους τους Ρόι Λίχτενστάιν, Τόμ Βέσελμαν και Άντι Γουόρχολ. Ρόι Λίχτενστάιν, πινελιά, 1965. Τόμ Βέσελμαν, σπουδή σώματος για το εξώφυλλο του καταλόγου της έκθεσης στη Μινεάπολη, 1968. Το πορτρέτο του Man Ray από τον Άντι Γουόρχολ, 1974. Και η λίμνη με νούφαρα και αντανακλάσεις του Ρόι Λίχτενστάιν, 1992, σε παράθεση με τα νούφαρα του Μονέ, τα οποία αποτέλεσαν το κύριο έργο της έκθεσης.